θέλετε να παίξουμε? Έλα, όχι, έλα, θα παίξουμε ένα σκόντες. Όχι. Ελάτε τώρα, παιδιά, προσέξτε. Όχι, επίθεση. Τι κάνετε? Τώρα, τώρα θα δεις. Να, κι άλλο, πάρε. Κι άλλο. Εδώ. Προσέξτε. Επίθεση, έλα να τις κυνηγήσουμε. Τρέπα. Έλα. Ο Πέτερ δεν έπαιζε με τα άλλα αγόρια στον δρόμο. Πήγε όπως κάθε πρωί τα κατσίκια του στο βουνό. Πριν μερικές μέρες δυσκολευόταν να ξυπνήσει το πρωί, αλλά τώρα με τη Χάιντι ξυπνούσε ακόμα νωρίτερα. Πέτερ! Στάσου, Πέτερ! Ουφ, σήμερα κάνει ανυπόφορη ζέστη. Σε παρακαλώ, δώσε στον παππού αυτό το γράμμα. Πρόσεχε, μην το χάσεις. Γράμμα για τον παππού? Ναι, αλλά να προσέχεις. Και κάνε μου τη χάρη να μην το ανοίξεις. Δεν του αρέσει να είναι οι άλλοι οι περίεργοι, έτσι, Πέτερ? Αν όμως το ανοίξεις, θα ήθελα να μου πεις τι γράφει, ε? Να είσαι καλά, λοιπόν. Α, οι κατσίκες μου! Είσαι πολύ γλυκούλης. Προσπάθησε να πετάξεις. Είδες, τα κατάφερες. Ζόζεφ, ξύπνα να δεις το πουλάκι. Ανοιγόκλεινε συνέχεια τα φτερά σου. Ζόζεφ, πρόσεχε, πέφτει. Κουράστηκες, μικρούλη, ε. Ζόζεφ, έλα και εσύ μαζί μας. Χάιντι, άσε το πουλάκι ήσυχο. Καλύτερα να μάθει μόνο του να πετάει. Έλα εδώ. Υπέροχα δεν πετάει, παππού. Ζόζεφ, μην είσαι τεμπέλης, έλα και εσύ εδώ. Αν συνεχίσει έτσι θα μάθει πολύ γρήγορα να πετάει και θα πάει με τα άλλα πουλάκια. Θα πετάει όμως καλύτερα απ' όλα. Πρέπει πρώτα να μεγαλώσει και να δυναμώσει. Ας το τώρα για λίγο ήσυχο, παιδί μου, έτσι, ε. Θέλεις ησυχία ή θέλεις να συνεχίσουμε την προσπάθειά μας? Α! Πέτερ, περίμενε, έρχομαι! Ασπρούλα, σώπα πια, δεν μίλησε σε σένα! Όχι! Κοίτα! Το έμαθα εχθές να πετάει, κοίτα! Α, πετάει! Είδες? Εσένα δεν σε θέλει πια! Θα μπορούσες τουλάχιστον να πεις καλημέρα στα κατσίκια. Ε, περίμενε, Πίπι. Προχωράτε. Δεν θα περιμένουμε άλλο. Α! Μα γιατί δεν με περίμεναν? Πού είναι ο Πίτσι? Πάλι το έσκασε. Θα τον βρω τώρα. Αν τον βρω όμως θα... Ξέχασα να παραδώσω το γράμμα. Και τώρα τι θα κάνω? Αλίμονο. Σταματήστε, πού πάτε? Δεν του δίνω το γράμμα. Αν θέλει ας έρθει να το πάρει μόνος του. Παππού, μου επιτρέπεις να πάω μαζί με το πουλάκι στο βουνό? Μόνη σου? Γιατί μόνη? Με ποιον άλλο? Με τον Πίπι. Θα έρθει μαζί μου. Πρέπει να δει τα όμορφα βουνά μας. Να πάρω και λίγο τυρί μαζί μου. Πέτερ! Ασπρούλα! Πέτερ! Πέτερ! Αφού δεν με περίμενες, έρχομαι μόνη μου. Σου, γιατί δεν πετάς κοντά τους να τους δείξεις τι έμαθες εσύ? Πετάς το ίδιο καλά με αυτούς. Κάνε τουλάχιστον μια προσπάθεια. Α, είδες τι σου έλεγα? Αυτοπεποίθηση χρειάζεται. Δεν μπορείς άλλο. Μην τα παρατάς τώρα. Πήγαινε ακόμα πιο ψηλά.
ψηλά. Έλα, καταλαβαίνω. Είναι δύσκολο. Σε λίγες μέρες όμως θα τα πας πολύ καλύτερα. Θα τα καταφέρουμε μαζί. Πέτερ! Α? Πού βρέθηκε αυτή τώρα? Γεια σου! Πέτα στον Πέτερ να του πεις καλημέρα. Γεια στον Πέτερ! Πρόσεχε μόνο μην τον πονέσεις. Ε? Άλλο και πάλι αυτό. Έλα, μπες στο καπέλο. Μην κάνεις βλακίες, σταμάτα. Τόσο μεγάλη απόσταση δεν έχει ξανακάνει ποτέ του. Ξέρεις κάτι, Πέτερ, νομίζω ότι σε συμπαθεί. Γιατί δεν μου είπες ότι θα έρθεις? Μου θύμωσες. Νόμιζα ότι δεν ήθελες. Μα γιατί είσαι τόσο κακόκεφος? Τι έχεις? Ορίστε το γράμμα. Γι' αυτό δεν ήρθες. Μπορείς να το πάρεις, λοιπόν. Τι να το κάνω αυτό? Μα να το διαβάσεις. Άντε, πάρε να το δώσεις στον παππού σου. Δεν καταλαβαίνω. Αφού δεν θέλεις, θα του το δώσω εγώ, λοιπόν, όταν θα γυρίσω. Να είσαι σίγουρη γι' αυτό. Α, ξέρω τι θέλεις, πεινάς. Λοιπόν, τα έχω φροντίσει όλα. Ορίστε. Ζήτησα τυρί από τον παππού μου για σένα. Κατσικίσιο. Φυσικά. Τι νόμιζες ότι ξέχασα ότι αυτό σου αρέσει? Ναι, αυτό νόμισα. Τελικά είσαι πολύ καλή. Άρχισες να το καταλάβεις. Ίσως είχες δίκιο. Το πουλάκι με συμπαθεί. Δείξε μου τι σου έμαθε, Χάιντι, έλα! Πέτα ψηλά, Μπίμπι! Όσο πιο ψηλά μπορείς! Μπορείς, Μπίμπι, μπορείς! Πέτα, πουλάκι, πήγαινε και στάλα! Δώσε καλά! Γεια! Ο Πέτερ χάρηκε που η Χάιντι ήρθε για παρέα. Όχι επειδή πεινούσε, όπως νόμιζε η Χάιντι, αλλά επειδή τη συμπαθούσε πολύ. Γι' αυτόν η Χάιντι διέφερε από τα παιδιά του χωριού. Έδειχνε αγάπη για τα ζώα, τα βουνά και τα λουλούδια. Γι' αυτόν η Χάιντι ήταν μια φίλη που δεν ήθελε να χάσει. Αχ, και να μπορούσα να πετάξω μαζί σου! Όμως και η Χάιντι συμπαθούσε τον Πέτερ. Χάρηκε που της ξαναμίλησε πάλι. Δεν είχε καταλάβει ότι ο Πέτερ ζήλεψε το πουλάκι. Δεν ήξερε από ζήλια. Ένιωθε επίσης καλά που ο παππούς της δεν ανησυχούσε που ήταν στο βουνό. Ήταν για πρώτη φορά στη ζωή της πάρα πολύ ευτυχισμένη. Πιο σιγά, Μπίμπι, δεν σε προλαβαίνουμε. Πετάς πολύ γρήγορα. Πρόσεχε, Μπίμπι, είσαι πολύ μικρός. Όλα αυτά του τα έμαθα εγώ μόνη μου. Χάιντι, πιάσ' τον γρήγορα! Ένα γεράκι! Πού είναι? Αχ, ένα γεράκι! Πρόσεχε! Εξαφανίσου! Να! Βοήθεια! Έφυγε! Έλα εδώ, Μπίμπι! Μείνε εκεί! Μείνε! Μπίμπι! Πρόσεχε, γυρνάει! Όχι, Μπίμπι! Το παλιό γεράκι! Μάλλον είχε ψήλους. Ή τίποτα άλλα έντομα. Κι εγώ έχω δύο φτερά. Καλέ μου, Πέτερ. Έδιωξες το γεράκι. Χωρίς εσένα θα χανότανε ο Πίπης. Ω,
γουργουρίζει το στομάχι σου. Δεν είναι και παράξενο με τόσες συγκινήσεις. Για σένα ήταν πολλές, ε! Και για τους δυο μας ήταν! Ένα, δύο, τρία, απλό! Μη γελάς, πρέπει να πεις ένα από τα δύο! Τώρα διψάω, θέλω νερό! Μπορείς να μου πεις με ποιο τρόπο του έμαθες να πετάει και να κάθεται πάνω στο κεφάλι σου? Είναι γλύκας! Έλα, τρέξε να πιούμε νερό! Όποιος φτάσει πρώτος, θα πιει πρώτος! Αποκλείεται, κοίταξες παντού! Φυσικά! Έχουν εξαφανιστεί! Αυτό μας έλειπε! Κανελίτσα! Ασπρούλα! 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 Λείπει και η Χιονούλα! Δεν μπορεί να διαλύθηκαν στον αέρα! Ίσως έπεσαν σε χαράδρα! Αποκλείεται! Κανελίτσα! Ασπρούλα! Ασπρούλα! Χιονούλα! Πού είσαστε! Ο Πέτερ τα έριξε στον εαυτό του. Ξεχάστηκε με το πουλάκι και δεν πρόσεχε τις κατσίκες του. Τώρα πρέπει να περάσουμε απέναντι. Ελπίζω να μην ζαλίζεσαι. Εάν μπορείς εσύ, μπορώ κι εγώ. Όμως πρόσεχε, εντάξει. Εντάξει. Έρχεται ο Μίχλη, γρήγορα. Σιγά. Δεν μου αρέσει καθόλου. Η ομίχλη πυκνώνει. Χιονούλα! Δεν βλέπω ούτε τη μύτη μου. Το ξέρω, αλλά πρέπει να τις βρούμε. Φοβάμαι, Πέτερ. Κανελίδα! Ας πάμε σπίτι να φέρουμε τον παππού μου. Ίσως μπορεί να μας βοηθήσει. Άκουσες κάποιο θόρυβο? Όχι, τίποτα. Μα πού πηγαίνεις τώρα? Δεν μπορείς να μην μιλάς για λίγο? Μπορώ. Τίποτα. Κλείσε το στόμα σου πια! Σταμάτα να φωνάζεις επιτέλους! Φοβήθηκα πάρα πολύ! Τι είναι αυτό? Τα κουδούνια τους! Είναι κοντά! Τις βρήκαμε επιτέλους! Αλήθεια! Εδώ είμαστε! Εδώ είμαστε! Ασπρούλα! Πανελίτσα! Χιονούλα! Ασπρούλα! Ασπρούλα, μικρή μου! Σε βρήκα! Μη μου ξαναφύγεις ποτέ, σε παρακαλώ! Φοβήθηκα τόσο πολύ για σένα! Αχ, μου έφυγε ένα βάρος! Σε καταλαβαίνω! Και εσύ βέβαια δεν έχεις ιδέα πόσο ανησυχήσαμε! Νομίζαμε ότι κάτι κακό σας είχε συμβεί! Όχι, όχι κι αυτό!
Συμβαίνει κάτι? Ή έχουμε χαθεί ή χάθηκε το πέρασμα. Αυτά γίνονται με την ομίχλη. Ίσως να είναι μπροστά εκεί. Ίσως και ίσως όχι. Δεν ξέρω το μέρος καθόλου. Μα εσύ τα ξέρεις όλα. Πώς θα βρούμε πάλι το δρόμο? Ίσως πρέπει να πάρουμε μια άλλη κατεύθυνση. Δεν έχουμε κι άλλη λύση. Ίσως βρούμε χαράδρες. Πρόσεχε που πατάς. Εντάξει? Καλύτερα να περιμένουμε τότε. Μάλλον έχεις δίκιο. Ελπίζω οι υπόλοιπες κατσίκες να είναι καλά. Το πρωί είχε τόση λιακάδα. Έτσι είναι στο βουνό. Ο καιρός αλλάζει γρήγορα. Έχω μια κούραση. Δεν έχουμε λόγο να χαιρόμαστε, Πίπι. Κάποιος είναι. Μα είναι... Ο Ζώζεφ πρέπει να είναι! Ζώζεφ, εδώ είμαστε! Εδώ! Έλα εδώ πάνω! Εδώ! Έλα! Δόξα τω Θεώ! Αχ, μας βρήκες! Χωρίς εσένα δεν θα βρίσκαμε τον δρόμο ποτέ! Μας έσωσε! Δεν έχουμε τέσσερα πόδια σαν και εσένα. Και να σκεφτείς ότι στην αρχή δεν μου άρεσε που ήταν τόσο μεγάλος. Βρήκαμε τις πέτρες και οι κατσίκες είναι εδώ. Ωχ, αυτό μας έλειπε τώρα. Παππού, τι κάνεις εσύ εδώ? Σκέφτηκα ότι ίσως με χρειαστείτε. Είχαμε χαθεί, παππού. Αχ, πόσο χαίρομαι που είσαι εδώ. Είχα φοβηθεί πολύ. Τώρα είναι όλα καλά, παιδί μου. Πίστευα ότι είσαι προσεκτικός, Πέτερ. Γιατί τρέχατε μέσα στην ομίχλη μου, λες? Οι κατσίκες φταίνε. Το έσκασαν. Δεν έπρεπε να τις βρούμε. Και εκτός από αυτό, ένα γεράκι κόντεψε να φάει το πουλάκι μου, τον Πίπι. Θα πρέπει να ήταν ενδιαφέρουσα η μέρα σας. Εάν δεν ήταν ο Πέτερ, ο Πίπις δεν θα ζούσε τώρα. Ούτε και θα ξαναβρίσκαμε τις κατσίκες του. Ναι, καταλαβαίνω. Και από όσο το ξέρω, τώρα θα πεινάει πολύ. Έφερα φαΐ. Όχι μόνο αυτός κι εγώ. Πρόσεξες ότι δεν φάγαμε καθόλου, Πέτερ. Ναι. Τι περιμένεις τότε? Σ' όλα μου τα χρόνια δεν έχω ξαναδεί κάποιον να τρώει τόσο γρήγορα σαν και εσένα. Να σε χτυπήσω λίγο στην πλάτη. Ο Πέτερ δεν ξεχνάει ποτέ του, ειδικά το φαγητό. Κι όμως, δεν έχετε δίκιο. Σήμερα, για παράδειγμα, ξέχασα κάτι πάρα πολύ σημαντικό που έπρεπε να σας δώσω. Σήμερα? Ξέχασα το γράμμα. Από την Τέτε. Σε ευχαριστώ πολύ, Πέτερ. Καληνύχτα, Ζώζεφ. Καληνύχτα, παππού μου. Σε ευχαριστώ. Καληνύχτα, παιδί μου. Σου εύχομαι όνειρα γλυκά. Το ελπίζω κι εγώ. Καλόν ύπνο.
Βρήκα μια καλή θέση στη Φραγκφούρτη. Η πόλη είναι μεγάλη και όμορφη. Κάθε μέρα ζω και κάτι καινούριο. Αν μπορούσε και η Χάιντι να πάει στο σχολείο. Παππού? Γιατί δεν κοιμήθηκες ακόμα? Μα τι έχεις πάθει? Είναι πολύ, πολύ, πολύ υπέροχο να έχει κανείς παππού. Αυτό το παιδί. Οι λίγες μέρες που είχε περάσει η Χάιντι με τον παππού της τον είχαν κάνει να αλλάξει τα αισθήματά του για εκείνην. Δεν ήθελε να ξανασκεφτεί το γράμμα της Ντέτε. Το κοριτσάκι, που στην αρχή δεν ήθελε καν να το δει, τώρα το αγαπούσε τόσο που δεν μπορούσε πια να σκεφτεί τη ζωή του χωρίς αυτό.